Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Βασικά βάλαμε καινούργια εξάτμιση και τώρα θα δούμε πώς ακούγεται αυτή η εξάτμιση. Racing είναι. Με σιγαστήρα. Θα τη βγάλουμε και χωρίς σιγαστήρα μετά. Ταχύτητα. Ρε μην τρέχεις πολύ, δεν προλαβαίνω. Μην τρέχεις πολύ. Δεν προλαβαίνω να σε βγάζω. Κάνε περνάω. Πρόσεχε ρε. Σκολοπέτρες ρε. Ωραία, θα πέσουμε, πρόσεχε. Αφού έχει πέτρες. Εδώ, κατέβα. Το δρόμο δείχνει. Το κοντέρνει. Όχι, μην το δείχνεις γιατί πάω πολύ αργά. Κατέβα ρε. Δεν το έκλεισες. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Racing εξάτμιση. Racing. Είναι μεταχειρισμένη αλλά δεν πειράζει. Τι άλλο. Αυτά παιδιά. Τα λέμε σε άλλο βίντεο. Γεια σας. Κάντε like, subscribe.